σύντομα θα μας μπορεί, κάνετε κάποια ομαδική τιμή κάτι και μετά όταν θέλουμε με το τελευταίο δρομολόγιο να γυρίσουμε. Η λέξη ομαδική πολύ μου άρεσε. Το ομαδικό γενικά. Είμαστε στο ομαδικό ενδιαφέρον, πούμε. Ό,τι κάνουμε εγώ ομαδικά. Έτσι, έτσι. Και τα Απάντα. ντου. Και τα ντου. Παιδιά δεν έχει Καλησπέρα φέρει σας. σαλάτα μόνο. Τώρα τα κάνουμε. Πήρα να μάθω για ένα βαρκάκι που έχετε, το οποίο Τι πάει είναι αυτά στον που κάνουν όρμο τώρα? Άχλα. Στην Πιάνχη. Να ρωτήσω τι ώρες πάει, πόσο μένει, Αύριο, τι για αύριο. κόστος κλπ. Είναι η κυρία, εντάξει, είναι σε φορμένη ηλικία. Σε Μπορεί αποσύνδεση. να κάποιος άλλος σου δώσει. Θα θα μιλήσω. Σε αποσύνθεση είναι στο τηλέφωνο. Γι' αυτό έκανε και Αρχίδια αποσύνδεση. τελείως, έτσι. Έλα, κέντρο, ακούει. Σήκωσε το ρημάδι. Αποσύνθεση. Έλα, μαντάμ, εγώ ίδιος μου το έκλεισες. Χάλια, Στα πολύ μούτρα. χάλια. Έλα, δεν το σκόνει κιόλας. Δεν έχουμε κανένα. Μήπως πήρες λάθος τηλέφωνο, ρε κάτι. Ναι, ναι, μου λέει, ναι, και μου το κλείνει. Κινητό. Μήπως ειδοποιεί τον Μπάρμπα, έλα κύρα Φώτη, έλα με παίρνουν τηλέφωνο για αυτό και δεν ξέρω. Γιατί δεν γίνεται να έχετε μία παρέα όμως. Όχι, όχι. Έλα, ξαναπες το νούμερο. Και να πάει να μας πει το τοπικό να μας πνίξει τους αύριο. 697 655 0224. Τα πάω, έχω και στηρημένη, δεν την βρίσκω. Έλα ρε άρχη ηλικιωμένη γρήγορα τώρα κι εσύ. Σε συνορίζεις. Δεν ήταν αγγελική. Μια γρηγούλα. Ναι, ναι, μπορεί να είναι απλά βλαμμένη. Τι ηλικιωμένος, τι τρελός, τι βλαμμένος, το ίδιο είναι. Ενώ πρέπει να έχεις Καλησπέρα υπομονή σας. μαζί τους. Μιλάγαμε και πριν για το βαρκάκι. Θέλει